Λαντσποξάκι Τετάρτης. Παίρνουμε το τηγάνι, ρίχνουμε λάδι και θρηματίζουμε τη φέτα. Σπάμε 2 αυγά και τα ρίχνουμε από πάνω. Προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι, πάπρικα και ανακατεύουμε. Αποσύρουμε. Περνάμε το ψωμί λίγο από το τηγάνι. Το αφήνουμε να κρυώσει. Προσθέτουμε αγκούρι, ντοματίνια, σταφύλι, μύρτιλα και μοτσαρελάκια. Κόβουμε λωρίδες στο ψωμάκι και προσθέτουμε τα αυγά. Τέλος, 2 μικρές μπουκίτσες σοκολάτας.